Μέλισσα. Ωραία. Τώρα ξεκινάω να σας βάλω τη δεύτερη. Σας έχω βάλει και τη δεύτερη. Η δεύτερη είναι αυτή. Για εμένα είναι πολύ εύκολο αυτό το challenge, δηλαδή θα πρέπει να το βρείτε πάρα πολύ εύκολα. Πολύ εύκολο. Ξεκινήστε. Λοιπόν, Ξεκινήσει, ο Ραφέλη το έχει φάει ήδη. Που έχουμε. Εντάξει, είναι ξεκάθαρο ποιο πρέπει να είναι ποιο. Πάμε τώρα να τα ανοίξουμε και να δώσουμε για να δούμε τι θα γίνει. Καλό, καλό. κοίτα τα μαλλιά μου. Καλό, Ζωή, καλό. Είναι το βίντεο. Εσύ, πώς σου φάνηκε? Καλά. Ήταν καλό το βίντεο? Ωραία. Όλα μείον τα βάλες. Μήπως θέλετε να μας προτείνουν τι βιντεάκια